αυτός είναι ο προβολέας για τον οποίο έκανε λόγο. Θα φροντίσω να πάρουμε ένα μεγάλο προβολέα και να ρίξουμε άπλετο φως. Και αν νομίζετε ότι το πρόβλημα είναι το μέγεθος, κάνετε λάθος. Βλέπετε 2 χρόνια τώρα οι συγγενείς των θυμάτων έκαναν αγώνα να φωτίσουν έστω και με αυτόν τον προβολέα και η κυβέρνηση σε κάθε ευκαιρία έκανε αυτό. Ο έξυπνος παραδέχεται, ο πονηρός δικαιολογείται και ο ηλίθιος επιμένει. Να συγκαλύψουμε τι? Στο ερώτημα αυτό δεν παίρνουμε απάντηση. Σας ρωτώ, να συγκαλύψουμε τι ακριβώς? Τι? Ότι υπήρχε δήθεν το τρένο μετέφερε ξυλόλιο? 1 χρόνο πριν, με απόλυτη σιγουριά και διάθεση να καταπνίξει κάθε προσπάθεια των συγγενών, δήλωνε κατηγορηματικά. Ουσιαστικά στα Τέμπη συναντήθηκε το ανθρώπινο λάθος με χρόνιες παθογένειες της δημόσιας δίκης. Αυτή είναι η πραγματικότητα για τα Τέμπη, αυτή είναι η αλήθεια. Σήμερα όλη η κοινωνία γνωρίζει πως όσα ισχυριζόταν ήταν ψέματα. Δεν επιμένει, άρα δεν είναι ηλίθιος, αλλά τι κάνει? Παραδέχεται ή δικαιολογείται? Είναι έξυπνος ή πονηρός? Για να σας βοηθήσω, αναλογιστείτε το εξής. Δήλωσε πως δεν ήξερε τίποτα ο άνθρωπος που από την πρώτη κιόλας μέρα της θητείας του ανέλαβε την ηγεσία της ΕΥΠ, της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Και θα μπορούσε να είναι η τέλεια συγκάλυψη. Όμως σε μια κοινωνία που οι ζωντανοί σιωπαίνουν, μίλησαν τελικά οι νεκροί μέσα από ηχογραφημένα μηνύματα. Θα μπορούσε να είναι η τέλεια συγκάλυψη. Όμως παρά τα εξαφανισμένα βίντεο της εμπορικής και τα δεδομένα τους που μαγικά χάθηκαν και από τους 15 σταθμούς που πέρασε, ένα μικρό μίνι μάρκετ με μια μόλις απλή κάμερα ασφαλείας διέσωσε την αλήθεια. Το μοναδικό βίντεο δείχνει στα πρώτα βαγόνια μια δεξαμενή. Όσα βίντεο κι αν έσβησαν, όση πίσα κι αν έριξαν, όση λάσπη κι αν πέταξαν στους συγγενείς, αποκαλώντας τους συνωμοσιολόγους. Σήμερα όλη η Ελλάδα γνωρίζει για το παράνομο φορτίο. Αυτό που ακόμα δεν γνωρίζει είναι ποιοι ακριβώς συγκαλύπτονται μέσα σε αυτόν τον μηχανισμό της σιωπής. Τις τελευταίες μέρες κυκλοφορεί μια συνέντευξη πρώην μέλους αυτών των κυκλωμάτων στο δημοσιογράφο Σερέτη. Το λαθρεμπόριο καυσίμων μέσων οθείας πραγματοποιείται, όπως δηλώνει ο ίδιος, με τη συνεργεία υψηλόβαθμων αστυνομικών, ανθρώπων των τρένων και την προστασία κορυφαίων πολιτικών. Ποιους να εννοεί? Όταν λοιπόν κατανοήσουμε τι έχει πραγματικά συμβεί, ίσως συνειδητοποιήσουμε πως ο Φάνης στο Μαέστρο δεν ήταν απλά ένας χαρακτήρας ενός σεναρίου, ήταν πέρα για πέρα αληθινός. Η πολιτική για τον Φάνη ήταν βιτρίνα. Η ευτυχισμένη οικογένεια και κάθε επίκληση στα παιδιά του ένα καλοσχεδιασμένο ψέμα. Πραγματικές του δουλειές βρίσκονταν αλλού. Και τότε ίσως καταλάβουμε γιατί η Ελλάδα δυνατεί να βελτιώσει έστω και έναν τομέα. Υγεία, παιδεία, οικονομία, τα δάση που καίγονται. Γιατί στη χώρα αυτή ο εργοδότης μπορεί να ζητάει πίσω το δώρο, ο υπουργός να χειροδικεί σε υπάλληλο αεροδρομίου και ο πρωθυπουργός μπορεί να αποκαλεί συνωμοσιολόγους όσους αναζητούν την αλήθεια. Γιατί το κράτος τελικά δεν κάνει τις κρατικές δουλειές και η ατιμωρησία έχει γίνει τελικά καθεστώς. Αλλά όπως λέει ο λαός, 100 φορές πάει στάμνα στο πηγάδι, αλλά μια φορά σπάει. Για κακή τους τύχη έπεσαν πάνω σε γονείς που δεν είχαν τίποτα άλλο να χάσουν. Είχαν μόνο να κερδίσουν. Δικαίωση. Και δίπλα τους σήμερα στέκεται αμετακίνητη μπετόναρμε ολόκληρη κοινωνία. Και όπως είχα πει στην Ευρωβουλευτή της κυβέρνησης που μας κατηγόρησε πως πετάμε λάσπη όταν αποκαλύψαμε την παράνομη χρήση των προσωπικών δεδομένων και μας κουνούσε το δάχτυλο σε κάθε τη συνέντευξη, είχα πει αφήστε την να μιλάει. Όσο πιο πολύ μιλάει, τόσο περισσότερο εκτίθεται. Και τελικά την εξέλιξη τη γνωρίζετε. Λίγους μήνες μετά, Υπουργείο Εσωτερικών 400.000 ευρώ πρόστιμο και το κόμμα της 40.000 ευρώ. Έτσι θα πω και τώρα σε όσους δίνουν συνεντεύξεις προσπαθώντας να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα, αφήστε τους να μιλάνε. Όσο πιο πολύ μιλάνε, τόσο πιο πολύ εκτίθενται. Εσείς απλώς να θυμάστε, ο έξυπνος παραδέχεται, ο πονηρός δικαιολογείται και ο ηλίθιος επιμένει. Τι είναι άραγε ο καθένας, το αφήνω σε εσάς. Να είστε. Γεια και χαρά, Χριστίνα εδώ για τους καινούριους φίλους, σε ένα δύσκολο επεισόδιο, αναγκαστικά δύσκολο, γιατί τα γεγονότα είναι μεγαλύτερα από μας και μας καλούνε να έρθουμε σε μια κατάσταση υπευθυνότητας, ευθύνης και
συλλογικού αγώνα, ο καθένας πάντα με βάση τις δυνάμεις του. Λοιπόν, ενημερωτικά θα πω ότι η ζωή πάντα συνεχίζεται και θα πρέπει να συνεχίζεται, γιατί πρέπει να είμαστε δυνατοί και χρήσιμοι στον κόσμο. Πάντα θα υπάρχουν σοβαρά θέματα που θα χρειάζονται την παρουσία μας. Οπότε ναι, θα υπάρχει ψυχαγωγικό υλικό στο κανάλι, το οποίο θα ανεβαίνει σαν ύποπτο χρόνο μέσα στη βδομάδα γενικά για αποφόρτιση, υλικό αποφόρτισης, αλλά θέλω να πιστεύω ότι θα γίνεται πάντα με σεβασμό και θα παρακολουθείτε πάντα με σεβασμό και δεν θα είναι κάτι απλώς σαχλαμαρίστικο, γιατί μας νοιάζει μόνο η σαχλαμάρα και τίποτα άλλο. Θέλω να πιστεύω ότι όλοι εμείς εδώ που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή εδώ, ότι είμαστε άνθρωποι που ξέρουμε να κρατάμε τις ισορροπίες ανάμεσα στη συλλογική ευθύνη, το χρέος και την κοινωνική ευαισθητοποίηση και φυσικά στην προσωπική αυτοφροντίδα και την προστασία της ψυχικής μας υγείας. Θέλω να πιστεύω ότι είμαστε τέτοιοι άνθρωποι. Λοιπόν, το ελπίζω δηλαδή, να είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Οπότε ναι, μέσα στις επόμενες μέρες θα υπάρξει και ένα χαλαρωτικό υλικό και αυτό που σας είχα υποσχεθεί, αλλά και καινούργιο περιεχόμενο, ωραία, αλλά σήμερα το επεισόδιο θα είναι πάλι σοβαρό, πολύ πιο σοβαρό από τα άλλα επεισόδια, είναι πολύ σοβαρό και από εδώ και πέρα αυτό το podcast θα καθιερωθεί. Οι φίλοι από το Spotify ξέρουν το στίγμα του podcast, το οποίο πάντα πραγματεύεται θέματα που έχουν μια κοινωνική ευαισθησία, αλλά πάντα με διάθεση έτσι χιουμοριστική όσο γίνεται. Λοιπόν, εδώ οι φίλοι του καναλιού σας βάζω σε κάτι λίγο καινούριο, αλλά η ταραχή που έχω και το αίσθημα της ευθύνης είναι πάνω από τις δυνάμεις μου. Η συνείδησή μου επιβάλλει να μιλήσω για το θέμα των ημερών και μέχρι να αποδοθεί δικαιοσύνη να μην ανοιχτεί κανένας άλλος δημόσιος διάλογος. Να μην υπάρξει καμία άλλη θυματολογία που θα πηγαίνει την προσοχή του κόσμου αλλού. Πέρασαν 2 χρόνια από εκείνη την σκοτεινή νύχτα του Φλεβάρη. Τώρα έχουμε και το μνημόσυνο στα κοντά. Έχουν περάσει 2 χρόνια και νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό διάστημα για να ξεπεράσουμε το πρώτο σοκ και το πρώτο μούδιασμα που νιώσαμε όλοι συλλογικά. Όλοι το βιώσαμε αυτό το σοκ και αυτή την άρνηση να ασχοληθούμε ενδελεχώς, κυρίως από τη δυσκολία να το διαχειριστούμε συναισθηματικά. Τι έχουμε βγει, μετράμε ήδη μια 15 ετία γεμάτη κακουχιών, 15 χρόνια κακουχίας, 15 χρόνια σκληρής κακουχίας και σκληρής κυβερνητικής βίας. Με πάρα πολλά δυστυχήματα, με πυρκαγιές, με πλημμύρες, με θύματα, με απώλειες ανθρώπων και περιουσιών. Αυτό δεν σταματάει, το καλοκαίρι καιγόμαστε, το χειμώνα πνιγόμαστε και δεν συμμαζεύεται, με πάρα πολλά σκάνδαλα που όλα κάπως κουκουλώνονται, κάποιο τρόπο μαγικό. Και όλοι ρε παιδί μου πολύ απορροφημένοι από τα δικά μας προβλήματα, γιατί κάθε σπίτι έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Η 15χρονη οικονομική κρίση έχει αφήσει ανοιχτές πληγές και έχει ξεκάνει πολύ κόσμο. Το λέω και γελάω αμήχανα, γέλιο αμηχανίας. Αυτή η 15χρονη κρίση έχει αφήσει πάρα πολλά αυτοάνωσα από το άγχος, το καθημερινό άγχος,
επιχειρήσεις που κλείσανε, άνθρωποι που έχασαν τη δουλειά τους, περιουσίες που χαθήκανε, αβεβαιότητα, σπίτια στο σφυρί, μεγάλες καταστροφές, πολύ σκληρές καταστροφές, οπότε κάθε σπίτι έχει μια πληγή, μικρή ή μεγάλη, οπότε είναι δεδομένο ότι όλοι τα περισσότερα σπίτια, οι περισσότερες οικογένειες κουβαλάνε μια ταλαιπωρία, ψυχική ταλαιπωρία, ψυχοσωματική ταλαιπωρία, που μας καθιστά σαν πολίτες εξαντλημένους, κοινωνικά εξαντλημένους να μπορέσουμε να διαχειριστούμε ένα ακόμα χτύπημα. Και τα χτυπήματα είναι απανωτά. Όλα αυτά τα χρόνια. Και χτυπήματα συνείδησης. Σαν και αυτό των τεμπών. Δεν ανήκουμε σε αυτές, οι περισσότεροι. Δεν ανήκουμε σε αυτές τις 57 οικογένειες και άλλες πόσες με τραυματίες και μόνιμα ανάπηρους που έχουν μείνει από το δυστύχημα. Δεν ανήκουμε όλοι σε αυτές τις οικογένειες που θρηνούμε τα δικά μας πρόσωπα. Όμως αυτό το χτύπημα ήταν ένα χτύπημα στη συνείδησή μας. Ήταν ένα χτύπημα στην ψυχή μας. Ήταν ένα άδικο που έγινε πάνω σε όλους μας. Γιατί από τύχη ζούμε. Ζούμε σε ένα καπιταλιστικό σύστημα, χεροπολί χερόπουλος. Απλά τι γίνεται, όσο πιο φτωχή είναι μια χώρα, σαν τη δική μας χώρα, όσο πιο φτωχή είναι μια χώρα, τόσο πιο σκληρός είναι ο καπιταλισμός. Στις μεγάλες τις αναπτυγμένες χώρες, κάπως κουκουλώνεται το πράγμα. Η δυστυχία λίγο κουκουλώνεται. Όχι ότι είναι όλα τέλεια, όχι. Απλά κουκουλώνεται. Και αν είναι κάνα κράτος που έχει κοινωνική πρόνοια, μια χαρά. Κουκουλώνεται. Ο πλούτος λίγο κουκουλώνει τη δυστυχία και την ψαλίδα ανάμεσα στα κοινωνικά στρώματα. Όσο όμως πιο μικρή είναι η χώρα και πιο φτωχή είναι η χώρα, τόσο πιο σκληρή είναι και η διαφθορά. Σκληρή είναι... Όχι, δεν είναι εδώ... Η εκπομπή δεν είναι ένα αριστερό μανιφέστο. Δεν πιστεύω σε κάτι τέτοιο. Δεν θα μπορούσα να κάνω κάτι τέτοιο γιατί έχω αρκετές ενστάσεις, αλλά δεν θα πάρει πολιτική χρειά. Έχει όμως κοινωνική χρειά η εκπομπή, έχει κοινωνική χρειά και έχει χρειά συμμετοχής, συνευθύνης. Λοιπόν, εκεί έξω υπάρχουν πάρα πολλοί λογαριασμοί, πάρα πολλά site ειδησιογραφικά, δεν θα μάθω ποτέ να το λέω σωστά, ειδησιογραφικά, τέλος πάντων, ενημερωτικά. Υπάρχουν ενημερωτικά site, ανεξάρτητες πηγές ενημέρωσης, μη κυβερνητικές, υπάρχουν λογαριασμοί, προφίλ σε όλα τα social media που όλη τη μέρα καταγράφουν τα καινούργια δεδομένα, τις καινούργιες αποκαλύψεις. Οπότε μπορούμε να πηγαίνουμε και να ενημερωνόμαστε από εκεί. Δεν θα κάνω ενημερωτική εκπομπή γιατί δεν έχω τόσο πολύ τις δεξιότητες. Δεν έχω αυτές τις δεξιότητες και δεν έχω και το χρόνο και την ψυχραιμία να το κάνω. Δεν θα είναι ένα ακόμα ενημερωτικό βίντεο. Θα είναι όμως ένα βίντεο, και είναι ήδη ένα βίντεο, ευαισθητοποίησης. Κάτι που πρέπει να κάνουμε και όλοι μας. Νιώθω. Με τις δυνάμεις που έχει ο καθένας, με το βήμα που έχει ο καθένας, με τον τρόπο που έχει ο καθένας, να βγει και να αναπτύξει τις σκέψεις του και να ενώσει τη φωνή του με τον υπόλοιπο κόσμο για να ενδυναμωθούμε και να ψυχωθούμε στο να κινητοποιηθούμε πιο στεναρά και πιο αποφασιστικά χωρίς ητοπάθεια.
Αυτό που συνέβη την περασμένη Κυριακή μας έδωσε τέτοια ανάταση ψυχής. Όταν εγώ έκανα την προηγούμενη εκπομπή, ούτε καν υπολόγιζα τι θα συνέβαινε την Κυριακή. Πρόλαβε το επεισόδιο και βγήκε. Το επεισόδιο που είχε να κάνει με τον χαιρετισμό του Elon Musk. Βγήκε. Και την ώρα που βγήκε είχε γίνει το αδιαχώρητο σε όλη τη χώρα. Ήμουν έτοιμη να κατέβω, αλλά επειδή λόγω απόστασης ήμουν λίγο αποκλεισμένη και είχαμε να ετοιμάσουμε 2 χειρουργεία στο σπίτι, είχαμε ιατρικές υποχρεώσεις, οπότε έπρεπε να παραμείνω λίγο στο σπίτι, αναγκαστικά, αλλά η καρδιά μου ήταν εκεί και προετοιμάζομαι για τις επόμενες. Και θα ακολουθήσουν και επόμενες. Έχει περάσει το πρώτο μου διάσμα. Αυτών των 2 ετών που ήμασταν στη φάση ότι όχι άλλη μια τέτοια κατραπακιά, πώς τη διαχειριστούμε. Όχι άλλη μια κατραπακιά. Αλλά η ζωή δεν σε ρωτάει αν είσαι έτοιμος. Δεν είναι αυτό, ότι η ζωή δεν σε ρωτάει πολλές φορές αν είσαι έτοιμος. Αν μπορείς να σηκώσεις μια ευθύνη ακόμα. Δεν σε ρωτάει. Σου λέει όρμα, φύγε μπροστά. Είμαστε Βαλκάνια, έτσι. Είμαστε Βαλκάνια και λίγο πολύ ξέρουμε τι θα πει Βαλκάνια. Έχουμε μια ψευδαίσθηση ότι επειδή είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουμε αυτή την ψευδαίσθηση, ότι επειδή είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι είμαστε και ένα προηγμένο κράτος ανθρωπιστικό. Δεν είμαστε προηγμένο κράτος ανθρωπιστικό, είμαστε Βαλκάνια. Και τα Βαλκάνια έχουν ένα μεγάλο βαθμό διαφθοράς. Ένα τεράστιο βαθμό διαφθοράς. Αυτό είναι το κοινό μας μυστικό, έτσι. Σαν Έλληνες δεν το γνωρίζουμε αυτό. Δεν είναι το κοινό μας μυστικό. Αλλά έχουμε λίγο και μια φιλοσοφία, μια νοοτροπία κούρασης. Δεν θα πω ότι είμαστε όλοι διεφθαρμένοι. Καθόλου. Δεν θα πω ότι είμαστε όλοι αδιάφοροι. Καθόλου. Θα πω ότι είμαστε απογοητευμένοι και κουρασμένοι. Αυτό θα πω. Και βλέπουμε ότι ό,τι προσπάθειες και να έχουμε κάνει έχουν πάει στο βρόντο. Ότι δεν τσουλάει το πράγμα, ρε παιδί μου. Σαν να είμαστε ανίσχυροι, σαν να είμαστε αβοήθητοι, σαν να περπατάμε στην άμμο, σαν να είμαστε σε κινούμενη άμμο και όσο κουνάμε χέρια και πόδια βυθιζόμαστε περισσότερο. Είναι ένα τέτοιο αίσθημα, ένα αίσθημα απογοήτευσης. Ένα αίσθημα απογοήτευσης. Καθημερινά λογαριασμοί που καταμαρτυρούν και καταγγέλουν την κυβερνητική βία και την κυβερνητική συγκάλυψη, λογαριασμοί και προφίλ που τολμούν να έχουν αντιπολιτευτικό περιεχόμενο, αντικυβερνητικό περιεχόμενο, μπανάρονται, λογοκρίνονται, κλείνουνε. Και είμαστε ευρωπαϊκό κράτος. Κλείνουνε. Ποιος, γιατί, από πού και ως πού, ποιοι είναι αυτοί. Με τις πλάτες του 41%. Τρελός είμαι, ό,τι θέλω κάνω. Καθημερινά λογαριασμοί μπανάρονται. Και εγώ αυτό το βίντεο που κάνω τώρα θα το καβατζώσω, θα το κρατήσω backup. Μπορεί να μην πέσει στην αντίληψή τους, γιατί το κανάλι είναι μικρό. Είναι αυτό, έχει αυτό το πλεονέκτημα. Αυτό το κανάλι έχει το πλεονέκτημα ότι είναι μικρό. Και ότι μπορεί να μην πέσει στην αντίληψή τους. Λέει, έλα μωρέ, αυτή τώρα. Έκλασε και αυτή. Που λέει ο λόγος. Αλλά εγώ θα το κρατήσω. Ή θα τα πω ξανά. Ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Ξέρουμε ότι υπάρχουν υπόλογα κανάλια, κρατικοδίαιτα κανάλια, μάλλον κυβερνητικοδίαιτα κανάλια, έτσι, φιλικών συμφερόντων, που έχουν την κλασική προπαγάνδα. Οι περισσότεροι τα έχουμε κλείσει αυτά. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που τα βλέπουν. Και αν ακόμα... Νομίζω ότι είναι Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει. Μεταξύ τους τα λένε, μεταξύ τους πίνουνε. Αλλά πώς είναι πια αυτοί οι Έλληνες πανελλαδικά, πώς είναι αυτοί οι Έλληνες που έχουν όφελος από αυτή την κατάσταση. Πώς είναι πια αυτοί οι Έλληνες. Πόσοι πια. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει διαφθορά.
Γνωρίζουμε ότι υπάρχει παρακράτος. Το γνωρίζουμε, το βλέπουμε. Οι εμπλεκόμενοι της υπόθεσης της 12χρονης που την εξέδιδαν είναι ακόμα τίποτα στο αρχείο. Ένοχη μόνο η μητέρα, λέει, άντε και αυτός, ο Μίχος. Πού είναι οι υπόλοιποι? Πού είναι η ατζέντα των πελατών? Ποιοι κρύβονται από πίσω? Ποια είναι αυτά τα κυκλώματα? Ο Λιγνάδης γιατί την έβγαλε λάδι? Τι συμβαίνει? Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Γιατί τέτοιες αρρωστημένες συνθήκες κρατούνται, συντηρούνται και διατηρούνται σαν μοχλός πίεσης και εκβιασμού για κάποια σημαντικά πρόσωπα σε θέσεις κλειδιά? Αυτά τα έχουμε δει. Πού είμαστε? Να θυμηθούμε το V for Vendetta, την ταινία. Να τη θυμηθούμε λίγο, που το σενάριο ήταν κλασικό. Σημαντικά πρόσωπα σε θέσεις κλειδιά ακολουθούν εντολές γιατί κάποιοι τους εκβιάζουν μέσω των εγκληματικών δραστηριοτήτων τους. Εγώ θα πάρω ένα άρρωστο άτομο με άρρωστο μυαλό, θα του δώσω δύναμη και εξουσία για να κάνει όμως αυτό που του λέω και θα τον εκβιάζω χρησιμοποιώντας τον μέσα από τα βίτσια του και τα πάθη του. Τι ωραίο! Πώς πάει η σύνδεση? Οπότε μια χαρά. Εγώ θα στοχεύω στο κέρδος και θα έχω ανθρώπους πιόνια που θα κάνουν ό,τι τους λέω επειδή τους έχω στο τσεπάκι μου. Πολύ ωραίο. Το ψιλογνωρίζουμε αυτό. Αλλά πάντα νιώθουμε ανίσχυροι. Πάντα νιώθουμε ανίσχυροι και πάντα έχουμε την απογοήτευση ότι έλα, εγώ θα αλλάξω τον κόσμο. Δεν αλλάζει ο κόσμος. Δεν αλλάζει ο κόσμος. Δεν αλλάζει ο κόσμος. Μπορεί ο κόσμος αλλάζει και ο κόσμος έχει αλλάξει ήδη. Δεν είναι πολλά τα χρόνια. Δεν είναι πολλά τα χρόνια από τις εποχές που έβγαινε ένας βασιλιάς με ένα διάταγμα και έλεγε σας παίρνω τα παιδιά, σας εκτελώ, θα σας δολοφονήσω, θα σας πάρω τις περιουσίες, θα σας διώξω από τη χώρα. Με διατάγματα γίνονταν αυτά. Ούτε καν εκλογές, ούτε καν νομοσχέδια, ούτε καν ψηφοφορίες, ούτε καν δικαίωμα για αντίδραση, τίποτα. Διατάγματα, βγαίναν διατάγματα και ό,τι ήθελε ο μονάρχης έκανε. Δεν είναι πολύ μακρινές αυτές οι εποχές. Και όλος ο λαός χωριζόταν στους δουλοπάρικους και στους υπήκοους. Πάντα οι υπήκοοι ήταν αυτοί που είχαν την εύνοια, φουνταρχικό καθεστώς των ευγενών, που εγώ μοιράζω τον πλούτο σε κάποιους άρχοντες, για να έχω τους άρχοντες να ελέγχουν εκεί τους δουλοπάρικους, να ελέγχουν με το μαστίγιο το λαό. Ο οποίος λαός εξασθενημένος δεν έχει κότσια και δύναμη να αντιδράσει και δουλεύει υπνοτισμένος μονάχα για ένα κομμάτι ψωμί για να μπορέσει να ορθοποδήσει και να επιβιώσει το ένστικτο εκεί. Και έρχεται και η σύγχρονη ψυχολογία που σου λέει ότι το τραύμα και το συλλογικό τραύμα δεν είναι μονάχα το τραύμα που κουβαλάς από την οικογένειά σου, που και αυτό συντηρεί την κατάσταση. Είναι πολύ θεμιτό και βολικό να υπάρχουν δυστυχισμένες οικογένειες, γιατί από δυστυχισμένες οικογένειες βγαίνουν δυστυχισμένα παιδιά και τα δυστυχισμένα παιδιά είναι αυτά που κουβαλάνε τα τραύματά τους και άρα είναι ευάλωτα και αδύναμα αρκετά να δουν την αλήθεια και να αντιδράσουν. Είναι το φαινόμενο του ανθρώπου που έχει υποστεί κάποιο βιασμό, κάποια κακοποίηση και έρχονται μετά και οι άλλοι και του λένε «Καλά τώρα το θυμήθηκες να το πεις, τόσα χρόνια τι έκανες?» Ναι, γιατί αυτός είναι ο κύκλος του τραύματος. Το τραύμα, η τραυματική εμπειρία, τη στιγμή που το βιώνεις και για αρκετά χρόνια μετά το βίωμα του τραύματος, κάνει ζημιά στον εγκέφαλο. Κάνει ζημιά. Πηγαίνει στα κέντρα του εγκεφάλου, τα κέντρα της αντίληψης, της λογικής, χτυπάει το ένστικτο της αυτοσυντήρησης και το ακυρώνει.
Είναι χημεία αυτά, χημεία του εγκεφάλου. Και πηγαίνει και το χτυπάει το κέντρο του εγκεφάλου και αδρανοποιεί τον εγκέφαλο. Και ο άνθρωπος είναι υπνοτισμένος γιατί βρίσκεται σε μια κατάσταση κινδύνου, σε μια κατάσταση φόβου, σε μια κατάσταση σοκ. Και δεν μπορεί να σκεφτεί τίποτα. Ζει μέσα σε ένα φόβο. Μπορεί να αλλάξει ήπειρο και ακόμα να φοβάται ότι τον ακολουθεί ο κακοποιητής του, ότι τον ακολουθεί ο δυνάστης του και να μην μπορεί να μιλήσει, να μην έχει φωνή να μιλήσει. Αυτό είναι το τραύμα. Και οι λαοί πιστεύω ότι ζουν σε αυτό το συλλογικό τραύμα. Αυτό το συλλογικό τραύμα. Με αντανακλαστικά μουδιασμένα, γιατί τα χτυπήματα είναι διαρκή τα χτυπήματα. Συνέχεια. Πάρε ένα κακοποιημένο σκυλί. Το σκυλί έχει δόντια, μπορεί να κάνει ένα και να σου κόψει το χέρι. Κι όμως, ένα ταλέπορο σκυλί, κακοποιημένο σκυλί, δεν θα θυμηθεί ποτέ ότι έχει δόντια. Είναι περίεργο το φαινόμενο. Και ερχόμαστε τώρα στο διατάφτα. Είναι λίγο χαοτικό το επεισόδιο. Είναι χαοτικά και τα συναισθήματα, χαοτικές και οι σκέψεις. Δεν μπορώ να τις βάλω σε μια σειρά, αδυνατό. Αλλά δεν είναι ο σκοπός να τα πούμε τέλεια. Δεν είναι ο σκοπός να πούμε κάτι καινούριο. Ο σκοπός είναι να ανοίξει κουβέντα και να βρούμε όλη τη φωνή μας. Αν γίνεται. Να βρούμε όλη τη φωνή μας και να την ενώσουμε. Γιατί το εξοργιστικό είναι ότι ακριβώς μετά την πανελλαδική και πανευρωπαϊκή κινητοποίηση των πολιτών, οι οικογένειες των θυμάτων δέχτηκαν ανήθικες επιθέσεις από κυβερνητικά πρόσωπα, υπουργούς και βουλευτές. Το κάνουν, λέει, για τα χρήματα. Είναι ένα απλό δυστύχημα. Απλό δυστύχημα είναι. Και θέλουν οι συγγενείς να το βαφτίσουν έγκλημα για να διεκδικήσουν μεγάλες αποζημιώσεις. Όλα γίνονται για τα χρήματα. Γιατί ο κλέφτης βλέπει κλέφτες. Ο κλέφτης βλέπει κλέφτες. Ή θέλει να νιώθει ότι όλοι είναι διεφθαρμένοι για να δικαιολογήσει τη δικιά του διαφθορά. Είναι μωρέ, όλοι διεφθαρμένοι είναι, σιγά τώρα. Τώρα θα μας το παίξουν αυτοί οι ηθικοί. Ο ανήθικος άνθρωπος δεν δέχεται ότι υπάρχουν ηθικοί άνθρωποι. Δεν δέχονται, ο ανήθικος άνθρωπος δεν δέχεται ότι υπάρχουν ακέραιοι και ηθικοί άνθρωποι και τίμιοι άνθρωποι. Δεν το δέχεται. Κλωτσάει μέσα στη συνείδησή του, γιατί μετά θα πρέπει να έρθει αντιμέτωπος με τη συνείδησή του. Αν έχει όμως συνείδηση έτσι, γιατί μπορεί να είναι και άλλος ασυνείδητος. Να έχει μια κοινωνιοπάθεια και να σου λέει «Μ' αρέσει αυτός». Αυτός είναι λίγο περίεργος, ψυχοπαθής. Θα τον βάλω να γαυγίζει και να τρομάζει τους άλλους. Ξέρουμε για ποιον μιλάω. Κλασικό. Τον ξέρουμε. Όλοι καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, αλλά είναι ο σωστός άνθρωπος στη σωστή θέση. Που κουνάει το δάχτυλο και λέει «Μην μας κουνάτε μας το δάχτυλο, θα σας το βάλουμε εμείς κάπου αλλού. Προσέχετε που θα πάει το δάχτυλο». Έτσι. Οι επιθέσεις είναι πάρα πολλές. Οι κυβερνητικές επιθέσεις ενάντια στους πολίτες. Πράγματα πρωτοφανή. Πράγματα σοκαριστικά. Σοκαριστικά πράγματα. Και εμείς εδώ πρέπει σιγά σιγά να βγούμε από τα κλουβιά μας, να βγούμε από τα λαγούμια μας, από τις τρύπες μας και να βρούμε τη φωνή μας και να αρχίσουμε να μιλάμε. Ό,τι μας κατέβει, να αρχίσουμε να μιλάμε, αλλά να κινείται αυτό το πράγμα, να ανεργοποιηθούν τα αντανακλαστικά μας. Που σε αυτή τη φάση έλεγχο στην εξουσία κάνουν κάποιοι ανεξάρτητοι λογαριασμοί, 2-3 εκπομπές στην τηλεόραση. Εγώ βλέπω μονάχα τους ράδιο Αρβίλα να αντιδρούνε και να μιλάνε. Άντε βλέπω και κάνα 2 ακόμα δημοσιογράφους, κανέναν άλλον. Και μετά ό,τι είναι κάποιες κινήσεις από ανεξάρτητες ομάδες και ανεξάρτητα sites.
Και πάλι καλά που υπάρχουν και αυτά. Και υπάρχει ένας μαραθώνιος φήμωσης. Υπάρχει ένας μαραθώνιος λογοκρισίας. Υπάρχει λογοκρισία. Αλλά το θέμα είναι ότι αν αρχίσουμε όλοι να μιλάμε, θα μπανάρουν όλους τους Έλληνες, όλα τα προφίλ όλων των Ελλήνων. Τι θα γίνει? Θα μπανάρουνε? Όσους πώς το λένε, όσα τρόλ και αν προσλάβουν να κάνουν πολεμονεύρων στους υπόλοιπους χρήστες, όσους και να προσλάβουν, πάλι είναι πασιφανές και είναι ξεκάθαρο ότι αυτοί δεν εκπροσωπούν την κοινή λογική και την συνείδηση. Κανένας ευσυνείδητος και λογικός άνθρωπος δεν μπορεί να βρει άδικο και κάτι παράλογο στον αγώνα αυτής της υπόθεσης, στον αγώνα αυτών των γονιών. Κανένας. Είναι ξεκάθαρο ότι όποιος πολεμάει τον αγώνα αυτών των γονιών, είναι ξεκάθαρο ότι έχει κάποιο περίεργο όφελος. Είναι ξεκάθαρο. Άρα δεν μπορεί να ασκήσει επιρροή πλέον. Δεν μπορεί να ασκήσει επιρροή. Σε κανέναν δεν μπορεί να διαμορφώσει να διαμορφώσει την κοινή γνώμη, να την παραποιήσει, Τι. Μπορείς? Δεν μπορείς. Ήθελα να πω κι άλλα, ήθελα να πω πολλά. Ήθελα να κάνω ένα σχόλιο για το πώς, έτσι με αυτό το σχόλιο θα κλείσω και το βλέπουμε και σε επόμενα επεισόδια όλο αυτό το πράγμα. Ήθελα να δώσω μια ερμηνεία για το φαινόμενο αυτό, το πώς γίνεται κάποιοι άνθρωποι να είναι τόσο ασυνείδητοι, πώς γίνεται κάποιοι άνθρωποι να βάφουν τα χέρια τους με αίμα, με σκοπό το κέρδος, πώς γίνεται. Δηλαδή, οι αποκαλύψεις μιλάνε, οι ατράνταχτες αποκαλύψεις μιλάνε, ότι αυτό το πλάνο της συγκάλυψης γίνεται γιατί πίσω από την έκρηξη κρύβονται κάποια παράνομα εμπορεύματα που κινούνταν με την αμαξοστοιχεία την άλλη που ήρθε και συγκρούστηκε. Δεν ήταν απλά ένα μηχανικό λάθος που 2 τρένα συγκρούστηκαν. Ήταν ότι υπήρχε μια αμαξοστοιχεία η οποία κουβαλούσε παράνομο εμπόρευμα και αυτό προκάλεσε την έκρηξη. Γιατί αν ήταν μονάχα μια σύγκρουση, δεν θα υπήρχαν τόσα θύματα, θα υπήρχαν κάποιοι τραυματίες, γιατί επέζησαν από τη σύγκρουση πάρα πολλοί άνθρωποι, επέζησαν και μετά ήρθε η έκρηξη και τους έκαψε ζωντανούς. Και αποδείχτηκε, ρε παιδί μου, ότι πίσω υπήρχε μια διακίνηση λαθρέων εμπορευμάτων. Αυτό. Και ότι αυτό είναι μια κατάσταση που κρατάει εδώ και χρόνια. Ότι λέει για δεκαετίες ο σιδηρόδρομος διακινεί λαθρέα εμπορεύματα και από αυτό υπάρχουν μίζες που ταΐζονται πολλά στόματα. Άρα υπάρχουν πολλά συμφέροντα από πίσω. Πάρα πολλά συμφέροντα από πίσω. Και τώρα αυτή τη στιγμή που το λέμε, τζιζ. Πω, κάτι θα συμβεί. Λοιπόν, και λες ρε παιδί μου, δεν θα συνέβαινε κάποια στιγμή κάτι κακό? Δεν θα συνέβαινε? Ή είναι τόσο μεγάλη η γλύκα του κέρδους, ειδικά σε εποχές δύσκολες? Λες, είναι τόσο μεγάλη γλύκα που μου διάζουν τα αντανακλαστικά σου από το βόλεμα, μου διάζουν τα αντανακλαστικά σου και λες, όχι μωρέ, δεν θα συμβεί κάτι κακό. Είναι, ρε παιδί μου, πώς είναι αυτός που κάνει πάρα πολλές απιστίες και σε κάποια φάση από τις πολλές απιστίες που κάνει νομίζει ότι το έχει μαστεριάσει το πράγμα του, ότι έχει τελειοποιήσει την τεχνική του που ποτέ δεν θα πιαστεί, σαν τους serial killers κάπως, ότι νομίζει ότι είναι υπεράνω πλέον του νόμου, υπεράνω, ότι δεν θα πιαστεί ποτέ στα πράσινα, ότι είναι πιο πάνω.
Είναι πιο έξυπνος από τους άλλους μάλλον και πάντα θα έχει την τύχη με το μέρος του. Είναι κάπως έτσι, ύβρις που λέμε. Λοιπόν, και λες ρε παιδί μου, οκ, αυτός πιστεύει ότι όλα θα πηγαίνουν πάντα προς όφελός του και ότι δεν θα γίνει ποτέ κάτι που να εκτεθεί και να χαλάσει η ροή των πραγμάτων του και της βόλεψής του. Αλλά σε πρώτη θέση, σε πρώτη φάση, πώς ένας άνθρωπος καταλήγει να δέχεται, να συμμετέχει σε μια τέτοια κερδοσκοπία? Θα μου πεις, κοπελιά, όλος ο πλανήτης περίπου το κάνει. Είμαστε 8 δισεκατομμύρια όμως άνθρωποι σε αυτόν τον πλανήτη. Όλοι ξέρουμε ότι η μειοψηφία είναι αυτοί που έχουν τα μεγάλα ωφέλη. Κάτι περίεργο συμβαίνει. Λοιπόν, αλλά θα επικεντρωθώ στο απλό, στην απλή σκέψη. Πώς ένας άνθρωπος φτάνει να ακυρώνει, να νεκρώνει τη συνείδησή του, να νεκρώνει την ηθική του, να νεκρώνει τη συνείδησή του και να δέχεται να συμμετέχει σε κάτι τέτοιο. Γενικά, σε οτιδήποτε έχει να κάνει με παράνομο κέρδος. Το οποίο θέτει σε κίνδυνο και άλλους ανθρώπους. Πώς? Θα πω, είναι πάρα πολλοί παράγοντες. Η ανάγκη. Όταν ζούμε σε έναν κόσμο, γενικά, δηλαδή η αιτία είναι πολύ βαθιά, η εξήγηση είναι πολύ απλή, αλλά η αιτία είναι πολύ βαθιά. Λοιπόν, θα σας πω ένα παράδειγμα. Φροντίζω πάρα πολλές γάτες. Έχω κι εγώ μέσα στο σπίτι πολλές γάτες και φροντίζω άλλες τόσες έξω στη γειτονιά, στην αυλή. Και φροντίζω να μην τους λείπει τίποτα. Έχουν σπιτάκια, έχουν φαγητό, έχουν περίθαλψη, έχουν φροντίδα, έχουν ζεστασιά. Αυτές οι γάτες, που παρόλο που είναι άγριες, είναι γάτες του δρόμου, είναι αδέσποτες, μεταξύ τους ζουν αρμονικά. Συνυπάρχουν αρμονικά. Δεν έχουν καυγάδες, δεν έχουν επιθέσεις η μία στην άλλη, γιατί ξέρουν ότι πάντα θα έχουν φροντίδα, γιατί είναι ήρεμες, δεν έχουν το άγχος της επιβίωσης και ζουν αρμονικά. Σε άλλες γειτονιές, λίγο παραέξω, οι άλλες γάτες που ζουν αποκλειστικά μόνες τους από το κυνήγι έχουν το άγχος της επιβίωσης. Είναι σήμερα έχω να φάω, αύριο δεν έχω να φάω. Να αρπάξουν η καθεμιά πρώτη το μεζέ, πρώτη το φαγητό. Σώσουν αυτό σωθήτο. Εξαγριώνονται ακόμα περισσότερο. Οι γάτες που έχουν περίθαλψη, φαγητό και ζεστασιά εξημερώνονται, ηρεμούν, έχουν άλλα αντανακλαστικά, γίνονται ευγενικές, γίνονται χαδιάρες, εμπιστεύονται τον άνθρωπο. Και η μία την άλλη. Και η μία φέρνει κι άλλη μαζί σου, λέει έλα από εδώ, έλα και εσύ από εδώ να περάσουμε ωραία. Μην είσαι κουτί, έλα από εδώ, έλα από εδώ. Μόνο πρέπει να είσαι ήρεμη και να μην κάνεις καυγάδες. Έλα από εδώ. Λοιπόν, κατευθείαν, πώς το λένε, εξημερώνονται. Ενώ οι άλλες οι γάτες που ζουν σε καθεστώς άγχους εξαγριώνονται ακόμα περισσότερο, αποκτηνώνονται ακόμα περισσότερο. Η μία να φάει την άλλη. Η μία να κατασπαράξει την άλλη. Και πάντα έχουν το άγχος ότι αν βρω κάτι στο δρόμο μου να το φάω τώρα που υπάρχει, γιατί μετά θα τελειώσει. Το έχω τώρα. Και αυτή είναι η αναλογία στην κοινωνία μας. Αν οι άνθρωποι ζουν σε αυτό το καθεστώς του φόβου, της ανεπάρκειας, ότι σήμερα έχουμε, αύριο δεν έχουμε, ότι αν δεν πάρω αυτή την ευκαιρία, αν δεν πάρω αυτό που μου προσφέρεται αυτή τη στιγμή, θα έρθει κάποιος άλλος πιο πονηρός από μένα και θα το αρπάξει. Το ένστικτο της επιβίωσης αποκτηνώνει τον άνθρωπο. Δεν είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι ανώτεροι και κατώτεροι. Πιστεύω ότι μπορεί δυνητικά ο καθένας μας να μπει στον πειρασμό σε κάποια φάση της ζωής του. Δεν ξέρω. Δυνητικά όλοι οι άνθρωποι μπορούν να αποκτηνωθούν αν βρεθούν σε περίεργες καταστάσεις. Απλά υπάρχουν συνθήκες ζωής διαφορετικές και υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που είναι πιο ανθεκτικοί συνειδησιακά, έχουν πιο ανθεκτικό νευρικό σύστημα, οπότε έχουν καλύτερα κοινωνικά αντανακλαστικά από κάποιους άλλους που λειτουργούν πιο φοβικά και μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία της στέρησης, ότι
η ζωή είναι μια κούρσα ανταγωνισμού και πρέπει να φας εσύ πριν σε φάνε, να φας πριν σε φάνε, να φας πριν σε φάνε. Και όλο αυτό το σύστημα, το παγκόσμιο αυτό σύστημα που λειτουργεί με τον νόμο του ισχυρού, ότι όποιος έσωσε τον εαυτό του, αυτό σώθηκε, ο σώσον εαυτό του σωθεί το, ο πιο δυνατός επιβιώνει. Είτε έτσι το σύστημα, είναι ιεραρχικό το σύστημα. Αυτό το καπιταλιστικό. Αλλά το ακραία καπιταλιστικό, το πολύ ακραία καπιταλιστικό, ότι ο πλούτος θα πέφτει σε λίγα χέρια και αυτοί που έχουν τον πλούτο, αυτοί οι ελάχιστοι, θα τον διανέμουν μονάχα στους ευνοούμενους, οι οποίοι ευνοούμενοι θα εκτελούν χρέη αυλικών, χρέη παρατρεχάμενων, και έτσι συντηρείται όλο αυτό το σύστημα. Και υπάρχει αυτή η λογική να χωθώ κάπου, να μπω κι εγώ, να είμαι από τους ευνοούμενους, για να έχω κάποιες καβάντζες. Αλλά αυτό πηγάζει από αυτό το καθεστώς ανασφάλειας και από αυτό το καθεστώς του κακοποιημένου ψυχισμού, που νομίζω ότι δεν μπορεί να διαφύγει από αυτή τη συνθήκη, από αυτή την κατάσταση. Ο άνθρωπος αποκτηνώνεται όταν ζει σε αυτή τη συνθήκη της ανασφάλειας. Νομίζω ότι όλοι είναι γύρω του εχθροί του. Ότι αν δεν επικρατήσει αυτός, οι υπόλοιποι θα τον φάνε. Οπότε ας αρπάξουμε ό,τι μπορούμε να αρπάξουμε, γιατί γύρω μας υπάρχουν μονάχα αρπακτικά. Και μην βλέπετε αυτούς που παριστάνουν τους τίμιους. Βλέπετε, αυτοί οι άνθρωποι δεν πιστεύουν στην τιμιότητα των ανθρώπων. Λένε, όχι μωρέ, αυτοί για να λένε αυτά τα πράγματα είναι, ξέρω εγώ, αριστεροί. Δεν είναι ότι έχουν σωστά αντανακλαστικά, ότι έχουν συνείδηση. Όχι, είναι αριστεροί. Που μεταφράζεται αυτό ότι έχουν κάποιο όφελος κι αυτοί. Ότι έχουν όφελος. Απλά να πάρουν αυτοί το φαγητό, να αλλάξει χέρια το φαγητό. Καταλάβατε. Όπως έγινε ιστορικά, ότι ωραία, διώξαμε τους τσάρους και μπήκαμε εμείς στη θέση τους και τώρα εμείς θα χαιρόμαστε και εσείς θα γίνετε παρακατιανοί. Απλά να γίνει ανταλλαγή της εξουσίας, ρε παιδί μου. Όχι να έχουμε γενικά μια καλύτερη κοινωνία. Δεν βλέπουνε, δεν αποδέχονται ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν καθαρή συνείδηση. Δεν το δέχονται. Σου λέει όχι, και αυτή, ρε παιδί μου, αποκλείεται. Δεν το κάνουν από την καλή τους την καρδιά, κάποιο όφελος έχουν κι αυτοί. Γι' αυτό λένε το αντίθετο. Γι' αυτό υποστηρίζουν το αντίθετο. Όλοι είναι βρώμικοι, όλοι είναι διεφθαρμένοι. Αυτά πάνω κάτω, παιδιά. Εμένα η συνείδησή μου δεν μου επιτρέπει να επαναπαύομαι. Δεν μπορώ, πνίγομαι. Τώρα, τα είπα σωστά, τα είπα καλά, τα είπα ανάποδα, δεν ξέρω. Δεν είναι αυτός ο σκοπός. Σας είπα, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Ο σκοπός είναι να αρχίσουμε να μιλάμε. Να αρχίσουμε να μιλάμε και να ξεκλειδώνουμε τα αντανακλαστικά μας, να ξεκλειδώνουμε αυτές τις σκέψεις μας, τις κοινωνικοπολιτικές, γιατί όλα θα τα βρούμε μπροστά μας και τα βρίσκουμε μπροστά μας. Δεν μας επιτρέπει η εποχή και οι συνθήκες, δεν μας επιτρέπουν να λέμε όχι μωρέ, ας κοιτάμε το σπιτάκι μας, ας κοιτάμε τη ζούλα μας. Δεν ξέρεις αύριο τι θα σε εξημερώσει. Δεν ξέρεις αν θα είσαι ο επόμενος. Δεν μπορείς, είσαι σαν αμένα κάρβουνα. Βλέπεις ότι καθημερινά τα γεγονότα δεν σε επιτρέπουν να κοιτάξεις μόνο τη δουλίτσα σου. Δεν στο επιτρέπουν. Κάτι συμβαίνει, κάτι περίεργο συμβαίνει. Που σου λέει, σήκω. Κάπως έτσι. Λοιπόν, κουτσά, στραβά, χάλια ανάποδα. Αυτά ήταν για σήμερα τα μελούμενα. Εύχομαι όσοι θα κοπιάσετε από εδώ να έχετε καθαρή καρδιά, καθαρή συνείδηση και ευγενική διάθεση. Όσοι δεν έχετε ευγενική διάθεση, θα πάρω τα μέτρα μου. Αυτό. Να είστε καλά. Φιλιά, τα λέμε μεσοβδόμαδα με κάτι πιο ψυχολογικό και το ραντεβού μας θα είναι εδώ εβδομαδιαία σε αυτό το μοτίβο το πιο ευαισθητοποιημένο, πιο σοβαρό. Να είστε καλά, γεια!